Le Français en partage avec Elisabeth Kripa. Είναι μια σειρά podcast με εξαιρετικούς παιδαγωγούς και εκπαιδευτικούς από όλη τη χώρα για να γινόμαστε πάντα καλύτεροι. Στο σημερινό επεισόδιο της σειράς podcast παιδαγωγικού χαρακτήρα με τίτλο Le Français en partage avec Elisabeth Kripa, έχω τη χαρά να συνομιλώ με έναν συνάδελφο πιο νεαρό στην ηλικία, με μια πιο φρέσκια ματιά στα παιδαγωγικά και στην εμπειρία από την τάξη. Πρόκειται για τον δάσκαλο γενικής αγωγής, τον κύριο Γρηγόρη Βογιατζή. Γρηγόρη μου, επειδή είμαστε συνάδελφοι, θα μου επιτρέψεις τον ενικό. Καλώς όρισες σε αυτό το podcast. Ανυπομονώ να μοιραστούμε πράγματα μαζί. Αρχικά θα σου ζητήσω να μας συστηθείς. Να μας πεις λοιπόν πού εργάζεσαι, σε ποια τάξη και την πορεία σου μέχρι σήμερα. Γεια σου Ελισάβετ. Σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μου που συμμετέχω και εγώ στο podcast που έχεις οργανώσει. Ονομάζομαι Γρηγόρης Βογιατζής, είμαι δάσκαλος πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Φέτος διδάσκω στο 3ο πειραματικό δημοτικό σχολείο Νέας Ιωνίας. Είναι η σχολική χρονιά 2025-2026. Είμαι υπεύθυνος του ενός από τα 2 τμήματα της Δευτέρας Δημοτικού. Έχουν προηγηθεί άλλα 3 χρόνια διδασκαλίας σε δημοτικά σχολεία της Αθήνας, όπου πάλι υπήρξε υπεύθυνος τάξης, και άλλα 3 χρόνια σε ιδιωτικό σχολείο της Θεσσαλονίκης, όπου είχα για 3 συνεχόμενα χρόνια έπαιρνα 3η δημοτικού. Επομένως έχω μια σχετικά καλή εμπειρία στις πρώτες τάξεις του δημοτικού. Πριν από την ενασχόλησή μου με τον κλάδο, δούλεψα για περίπου 7 χρόνια ως ξεναγός στο Ινοποιείο και στο Μουσείο Ίνου του κτήματος Γεροβασιλείου. Υπήρξε για μένα μια πολύ όμορφη εμπειρία και αντιλαμβάνομαι τώρα πόσο με έχει βοηθήσει στο κομμάτι της διδασκαλίας. Γιατί χρειάστηκε σε αρκετά μικρή ηλικία να εκτεθώ απέναντι σε κοινό το οποίο είχε μεγάλες διαβαθμίσεις ως προς την ηλικία. Χρειάστηκε να κάνω εκπαιδευτικά προγράμματα σε παιδιά δημοτικού, γυμνασίου, ξεναγήσεις ενηλίκων. Οπότε ένα από τα ζητούμενα που καλούμαστε να ξεπεράσουμε και να είμαστε συνεπείς και ας πούμε αρκετά αποδοτικοί είναι η έκθεση απέναντι στο κοινό. Και ξέρεις καλά ότι το κοινό, οι μικρές ηλικίες μάλλον, είναι και ένα αρκετά απαιτητικό κοινό που όσο περνάνε τα χρόνια γίνεται όλο και πιο απαιτητικό. Άρα νιώθω ότι μπαίνοντας στην τάξη είχα ήδη μια πολύ καλή εμπειρία στο κομμάτι του πώς εκτίθεμαι απέναντι σε κόσμο. Γρηγόρη, τι δυσκολίες συναντάς στα μαθήματά σου και πού πιστεύεις ότι οφείλονται? Οι δυσκολίες είναι πολλές. Δεν είναι 1 και 2. Απλώς θα σου μιλήσω συγκεκριμένα για 2 που σε αυτή τη φάση νομίζω ότι αντιμετωπίζω πιο έντονα. Αρχικά με προβληματίζει το ότι υπάρχουν τόσο μεγάλες διαφορές στο κομμάτι των εγκαταστάσεων και των υποδομών από σχολείο σε σχολείο. Δούλεψα 2 χρόνια σε δημοτικά σχολεία όπου είχα την τύχη να έχω στην τάξη μου διαδραστικό πίνακα. Ήταν απίστευτη η ευκολία, μου έλυσε τα χέρια κυριολεκτικά. Έχω περάσει από σχολείο στο οποίο έπρεπε να κάνουμε hotspot με τα κινητά μας για να έχουμε ίντερνετ. Έχω περάσει από σχολείο στο οποίο δεν υπήρχε υπολογιστή στην τάξη, φέρναμε τους δικούς μας υπολογιστές. Χρειάστηκε μία φορά να αντικαταστήσω ένα φορτιστή ο οποίος κάηκε από μία πτώση του ρεύματος. Καταλαβαίνεις ότι αυτά είναι τη 2026. Προφανώς πάνε πίσω την εκπαιδευτική διαδικασία. Γιατί για μας που μάθαμε από την πρώτη στιγμή που μπήκαμε σε τάξη να δουλεύουμε με τις νέες τεχνολογίες, τις έχουμε εντάξει σχεδόν απολύτως στο μάθημά μας. Άρα ένα κομμάτι είναι αυτό, δηλαδή θα ήθελα και θεωρώ ότι είναι επιβεβλημένο τα σχολεία να καλυφθούν συνολικά
και οριζόντια με τις ίδιες υποδομές. Η βελτίωση των εγκαταστάσεων, τι να πω τώρα, 2026 και να συζητάμε για το ότι ακόμα πέφτουν τα βάνια στα σχολεία. 2026 και να βλέπουμε τα ίδια θρανία που είχαν οι γονείς μας ως μαθητές και μαθήτριες. Συζητάμε για τα αυτονόητα νομίζω. Αλλά τα αυτονόητα δεν υπάρχουν. Άρα στέκομαι στο κομμάτι το κτηριακό, στο κομμάτι των εγκαταστάσεων, των υποδομών και θα σου μιλήσω και για το γεγονός ότι η ύλη που καλούμαστε να καλύψουμε είναι γραμμένη σε βιβλία τα οποία τυπώθηκαν και εκδόθηκαν πριν από 15 και 20 χρόνια. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ένα κείμενο στην 5η Δημοτικού το οποίο μιλούσε για το ηλεκτρονικό ποδοσφαιράκι. Κείμενο το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, γράφτηκε στις αρχές του 2000. Όταν πρέπει να διδάξεις σε παιδιά τα οποία φοιτούν στην 5η Δημοτικού του 2026 με ένα κείμενο για μια νέα τεχνολογία εντός εισαγωγικών που γράφτηκε το 2004, εδώ υπάρχει μια σοβαρή αντίφαση και ένα μεγάλο πρόβλημα. Άρα είναι ζητούμενο να εξελιχθεί και η ύλη. Να πάμε παρακάτω, να δούμε λίγο πιο σοβαρά το τι θέλουμε τελικά να διδάξουμε, πώς το διδάσκουμε και τι αποτέλεσμα αυτό φέρνει στα παιδιά. Γρηγόρη, είναι αλήθεια ότι είσαι από τους πιο αγαπητούς εκπαιδευτικούς, τόσο για εμάς τους συναδέλφους, όσο και κυρίως για τα παιδιά, για τους μαθητές σου. Θα ήθελα λοιπόν να σε ρωτήσω τι είναι αυτό που πιστεύεις ότι φέρνει τα παιδιά κοντά σε έναν εκπαιδευτικό και στη συγκεκριμένη περίπτωση κοντά σου. Ναι, αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Που οφείλεται η αγάπη των παιδιών. Κοίταξε, θεωρώ ότι προσπαθώ πολύ να μπαίνω στα παπούτσια τους και προσπαθώ να κάνω το κλίμα όσο γίνεται ευχάριστο, που είναι πολύ βασικό και πολύ ουσιαστικό, ειδικά στην αρχή της σχολικής χρονιάς και ειδικά για παιδιά μικρότερων τάξεων. Νιώθω ότι θέλω να είμαι δίκαιος απέναντί τους και η σχέση που θα καλλιεργήσουμε καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς να βασίζεται στην αγάπη, στην εμπιστοσύνη, στην ειλικρίνεια. Οπότε σε βάθος χρόνου και καθώς η χρονιά κυλάει, είναι πολύ όμορφο που εισπράττω την αγάπη τους. Αλλά θα ήθελα να σου πω ότι δεν νομίζω ότι πρέπει να στεκόμαστε εκεί και να μένουμε εκεί. Για μένα είναι αρκετά σημαντικό να βάλουμε πιο ψηλά τον πύχη και να κάνουμε τα παιδιά μέσω της διδασκαλίας μας να αγαπήσουν το αντικείμενό μας, όχι να αγαπήσουν εμάς. Τα παιδιά μας αγαπάνε και δένονται μαζί μας γιατί περνάνε και πάρα πολλές ώρες της ημέρας μαζί μας. Και εγώ, όντας υπεύθυνος εκπαιδευτικός τμήματων για 7η συνεχόμενη χρονιά, αντιλαμβάνομαι ότι είναι πιο εύκολο για έναν εκπαιδευτικό ή για μία εκπαιδευτικό που έχει εξ ολοκλήρου ένα τμήμα να εισπράξει την αποδοχή και την αγάπη των παιδιών και πιο δύσκολο για δασκάλους και δασκάλες μαθημάτων ειδικοτήτων. Αλλά επιμένω στο ότι δεν τελειώνει εκεί η δουλειά μας. Γιατί σίγουρα όταν το περιβάλλον γίνεται οικείο για τα παιδιά και αγαπάνε πολύ το σχολείο, την τάξη, τους συμμαθητές τους, το δάσκαλο, τη δασκάλα, ένα πολύ ουσιαστικό πρώτο βήμα έχει γίνει. Αλλά ο στόχος πρέπει να είναι μεγαλύτερος. Ο στόχος πρέπει να είναι να αγαπήσουν αυτό που διδάσκεις τα παιδιά. Και θεωρώ ότι αυτό ισχύει για όλες τις βαθμίδες. Παρατηρώντας τα μαθήματά σου στο σχολείο, γνωρίζω ότι έχεις μια άνεση στις νέες τεχνολογίες. Πόσο συχνά και με ποιο τρόπο τις ενσωματώνεις στο μάθημά σου και τι αποτέλεσμα έχουν στη μαθησιακή διαδικασία. Επειδή όπως σου είπα, η πρώτη μου χρονιά σε τάξη συνέπεσε με την έξαρση της πανδημίας του COVID, το Μάρτιο του 2020, κληθήκαμε να ψηφιοποιήσουμε σχεδόν όλο μας το υλικό. Τότε δίδασκα στην 3η Δημοτικού. Επομένως, απέκτησα μια πάρα πολύ καλή γνώση νέων τεχνολογιών που σχετίζονται με την εκπαιδευτική διαδικασία. Τις εντάσσω. Με βοηθάνε πάρα πολύ γιατί βλέπω ότι υπάρχει κίνητρο από τα παιδιά. Αλλά εδώ υπάρχει και μια παγίδα ότι δεν είναι πάντα και μόνο αυτή η λύση, οι νέες τεχνολογίες. Θα σου πω χαρακτηριστικά ότι πολλές φορές στη διάρκεια της ανάγνωσης
με παιδιά μικρών τάξεων, παρατηρώ ότι χωρίς να υπάρχει ουσιαστικός λόγος, κρατάω ανοιχτό τον προτζέκτορα. Και βλέπω ότι στην πλειοψηφία τους τα παιδιά δεν ασχολούνται με το βιβλίο, ασχολούνται με τον προτζέκτορα. Έχουν το βιβλίο ανοιχτό μπροστά τους, θα τους μαγνητήσει την οθόνη, θα τους κεντρήσει το ενδιαφέρον ο προτζέκτορας και θα διαβάσουν από εκεί και όχι από το βιβλίο που είναι μπροστά τους. Εκεί λοιπόν σπέβδω να τον κλείσω. Άρα, στο αναφέρω αυτό γιατί υπάρχει μία παγίδα στην συστηματική χρήση νέων τεχνολογιών. Πρέπει να μπαίνει ένα stop όταν δεν εκπληρώνεται κάποιος ουσιαστικός στόχος. Ανοίγω ένα προτζέκτορα, ανοίγω ένα διαδραστικό πίνακα για να δείξω ένα βίντεο, να δείξω ένα PowerPoint, να παίξουμε ένα quiz με τα παιδιά στην τάξη, αλλά πρέπει να βάζω και ένα stop, να ξέρω ότι πρέπει να το κλείσω, πρέπει να συγκεντρωθούμε στα βιβλία μας, πρέπει να αποφεύγουμε την έκθεση σε οθόνη για κάποια διαστήματα, για σημαντικά διαστήματα μέσα στο μάθημα, γιατί δεν είναι μόνο αυτό. Δεν πρέπει να πείσουμε τους εαυτούς μας, αλλά και να πείσουμε τα παιδιά ότι είναι μόνο αυτό. Επομένως, οι νέες τεχνολογίες είναι απαραίτητες. Έτσι, δηλαδή προσφέρουν πάρα πολλά αρχικά στο κομμάτι του κινήτρου. Βλέπεις άλλη διάθεση από μεριάς των παιδιών όταν δουν, για παράδειγμα, ένα quiz στο οποίο εσύ μπορεί να έχεις βάλει εικόνες από οτιδήποτε τρεντάρι εκείνη την περίοδο. Θα σου πω τώρα χαρακτηριστικά για το 6-7, τα brain rots που ήταν λίγο καιρό πριν. Όλα αυτά προφανώς και κάνουν τα παιδιά να το διασκεδάσουν περισσότερο και να το δουν ως κάτι πιο ελκυστικό από ένα στεγνό quiz σε μια φωτοτυπία. Στο τέλος της ημέρας όμως, προτού χρησιμοποιηθεί το οτιδήποτε, νομίζω ότι πρέπει να έχει γίνει μια πολύ καλή προεργασία στο τι σκοπός επιτελείται πίσω από την κάθε χρήση τεχνολογίας μέσα στο μάθημα. Γρηγόρη, τι θα ήθελες να αλλάξεις στο σχολείο για να μιλάμε για ουσιαστική παιδεία? Οι αλλαγές που θεωρώ ότι πρέπει να γίνουν είναι πολλές, αλλά θα επιλέξω να σου μιλήσω για τις πιο ουσιαστικές, οι οποίες έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι πράγματα που θα έπρεπε να είναι αυτονόητα και να μην τα συζητάμε καν, εν έτη 2026, δεν είναι. Αρχικά θα σου πω ότι το θεωρώ ανεπίτρεπτο εκπαιδευτικοί που καλούνται να καλύψουν σχολεία σε απομακρυσμένες περιοχές της χώρας δεν μπορούν να λύσουν το πρόβλημα της στέγασης. Δεν μπορώ να αντιληφθώ πώς είναι δυνατόν άνθρωποι οι οποίοι καλούνται να εκπαιδεύσουν τα παιδιά της χώρας, καθώς και άνθρωποι οι οποίοι καλούνται να καλύψουν νοσοκομεία ή κέντρα υγείας, δεν μπορούν κρατικά να έχουν την παραμικρή βοήθεια στο κομμάτι της στέγασης. Και καθώς σου απαντάω, σκέφτομαι ότι ενδεχομένως ξεφεύγουμε λίγο από την ερώτηση, αλλά στην πράξη, όταν μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι πρόκειται να καλύψουν κενές θέσεις στα σχολεία και δεν έχουν οι ίδιοι καλύψει βασικά ζητήματα όπως αυτά της στέγασης και του βιοπορισμού, πώς μπορούμε να μιλάμε μετά για εξελίξεις στην παιδεία, αλλαγές ή οτιδήποτε? Επομένως, αυτό είναι κάτι το οποίο στα χρόνια που βρίσκομαι στην εκπαίδευση, αλλά και πριν, όσο παρακολουθούσα τα τεκτενόμενα στο χώρο πριν ξεκινήσω να δουλεύω, συζητιέται και δεν έχει δοθεί καμία ουσιαστική λύση. Δεύτερον, το κτηριακό είναι τεράστιο ζήτημα. Παρατηρώ ότι τα παιδιά, επειδή έχει γίνει πολλής λόγος για το πόσο και κατά πόσο σέβονται ή αγαπάνε το σχολείο τους κλπ. Σε σχολεία όπου το περιβάλλον είναι καθαρό, φροντισμένο, υπάρχουν νέοι χώροι, είναι πολύ ωραία διαμορφωμένα τα κτίρια, τα παιδιά αγαπάνε πολύ το σχολείο τους και το φροντίζουν και το προσέχουν. Δεν μ' αρέσουν οι γενικεύσεις, δεν πιστεύω ότι αυτό ισχύει οριζόντια για όλα τα παιδιά, αλλά σε κάθε περίπτωση ένα σχολείο το οποίο χτίστηκε το 60 και το 70 και στο οποίο έχουν γίνει σχεδόν ελάχιστες αλλαγές, δεν είναι ένας χώρος ο οποίος κάνει τα παιδιά
να νιώθουν οικεία και να περνάνε καλά, ας πούμε, στην καθημερινότητά τους. Για να μην μιλήσουμε τώρα για εικόνες σοβάδων να πέφτουν από τα ταβάνια. Εντάξει, είναι καταστάσεις οι οποίες, επανέρχομαι σε αυτό που σου είπα στην αρχή, θα έπρεπε να μην συζητιούνται καν. Και όμως φτάνουμε σε σημείο να μιλήσουμε για αυτές, ακόμα και σήμερα. Άρα το κτηριακό είναι κάτι το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί πολύ σοβαρότερα από ό,τι αντιμετωπίζεται τώρα. Τρίτον, και με αυτό θα κλείσω στο κομμάτι των αλλαγών στην παιδεία, θα σταθώ λίγο στο θέμα της ύλης, ειδικά στις τάξεις του δημοτικού, για τις οποίες έχω γνώση με βάση την εμπειρία μου. Νομίζω ότι είναι καιρός να ανανεωθούν τα σχολικά εγχειρίδια και επίσης είναι σημαντικό και είναι καλό το βήμα που έχει γίνει με διαδραστικούς πίνακες και υπολογιστές οι οποίοι σιγά σιγά εξοπλίζουν όλο και περισσότερες σχολικές τάξεις σε αρκετά σχολεία, αλλά θα έχει μεγαλύτερη ουσία και αποτέλεσμα στο να γίνει οριζόντια και συστηματικά. Και εύχομαι αυτός να είναι ο στόχος, αν και διατηρώ κάποιες αμφιβολίες ως προς αυτό. Θέλω να πω δηλαδή ότι οι νέοι εκπαιδευτικοί, οι νέοι συνάδελφοι και συναδέλφισες που θα στελεχώσουν τα σχολεία τα επόμενα χρόνια, βγαίνοντας από τα πανεπιστήμια και έχοντας μια πολύ καλύτερη και αμεσότερη σχέση με τις νέες τεχνολογίες, θα εξελίξουν το μάθημά τους αν έχουν στα χέρια τους τα απαραίτητα εργαλεία που πρέπει να έχει ένας εκπαιδευτικός το 2026. Δεν είναι δυνατόν ένα σχολείο να έχει, για παράδειγμα, διαδραστικό πίνακα σε 3 από τις 15 αίθουσες. Γιατί μπορεί σήμερα αυτό να μην είναι πρόβλημα, αλλά μετά από 10 και 15 χρόνια πιθανολογώ ότι θα γίνεται μάχη για το ποιος θα πάρει αυτές τις αίθουσες και κατ' επέκταση αυτούς τους πίνακες. Από ανθρώπους οι οποίοι θα μπαίνουν με όλες τις γνώσεις που απαιτείται να έχει ένας εκπαιδευτικός σήμερα. Άρα λοιπόν πρέπει η πολιτεία να αντιληφθεί ότι πρέπει να είναι συνεπέστερη μάλλον στις απαιτήσεις των καιρών. Δεν θεωρώ ότι είναι αυτή τη στιγμή. Παιδιά χωρίς όρια. Παιδιά που δεν έχουν ακούσει όχι από τους γονείς και καλούνται να ανταποκριθούν σε ένα ανελαστικό εκπαιδευτικό σύστημα. Με τι τρόπους μπορεί ένας εκπαιδευτικός σήμερα να επαναφέρει τα παιδιά σε ένα λειτουργικό τρόπο συμπεριφοράς κατά τη γνώμη σου? Αυτή είναι η πιο δύσκολη ερώτηση στην οποία καλούμε να απαντήσω σήμερα και σίγουρα δεν έχει μια συγκεκριμένη απάντηση. Επίσης σίγουρα αν ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση θα χρειαστεί ένα podcast μόνο για αυτό το θέμα. Είναι το πιο κέριο ζήτημα αυτή τη στιγμή. Κάθε χρόνο συμβαίνουν πολλά, οπότε θα προσπαθήσω να είμαι αρκετά περιεκτικός και σύντομος, ξεκινώντας από το ότι είναι κρισιμότατη η σχέση με τους γονείς και η κοινή διαχείριση μιας προβληματικής κατάστασης. Ο κοινός τρόπος διαχείρισης, οι ενέργειες από κοινού και η συμφωνία, η αποδοχή αν θέλεις από μεριάς των γονέων ότι υπάρχει ζήτημα το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί. Δυσκολεύουν πολύ τα πράγματα όταν οι γονείς αρνούνται να αποδεχτούν την πραγματικότητα, υψώνουν τείχος και δεν θέλουν επίσης να ακούσουν την πλευρά των εκπαιδευτικών, δεν δείχνουν εμπιστοσύνη και έχουν μια εσφαλμένη αντίληψη, δίχως να είναι παρόντες ή παρούσες, για τη συμπεριφορά του παιδιού του στο σχολείο. Ξεκινάω από το θέμα των γονέων και όχι των παιδιών, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι η συνεργασία γονέων εκπαιδευτικών και η οριοθέτηση, ας πούμε, των παιδιών από κοινού έχει αποτέλεσμα. Μπορεί να μην έχει άμεσα αποτέλεσμα, αλλά έχει. Στο τέλος της χρονιάς έχει. Ωραία, τώρα στο κομμάτι της συμπεριφοράς των παιδιών στο σχολείο, θεωρώ ότι είναι πολύ κρίσιμο το πρώτο διάστημα, εφόσον μιλάμε για παιδιά τα οποία γνωρίζουν το δάσκαλο ή τη δασκάλα τους για πρώτη φορά, γιατί αυτή η προσαρμογή μπορεί να είναι δύσκολη, μπορεί να κρατήσει πολύ, να έχει εντάσεις
Αλλά αν καταλάβει το παιδί ότι υπάρχει ένας άνθρωπος απέναντί του που προσπαθεί πολύ να δημιουργήσει ένα οικείο περιβάλλον, να το αγκαλιάσει, να του εξηγήσει πότε και γιατί κάνει λάθη, διατηρώντας την υπομονή του, επίσης πάρα πολύ δύσκολο. Πιστεύω ότι μακροπρόθεσμα αυτό επίσης θα δώσει αποτέλεσμα. Ξαναλέω, είναι πολύ δύσκολη διαχείριση, όλο και περισσότερες καταστάσεις προβληματικές παρατηρώ ότι υπάρχουν στα σχολεία. Στο τέλος της ημέρας όμως η συμπεριφορά από μεριάς μας νομίζω ότι πρέπει να διακατέχεται από επαγγελματισμό, υπομονή, πολύ δύσκολο και αυτό, και ενέργειες οι οποίες αποσκοπούν στο να δώσουμε στο παιδί να καταλάβει ότι υπάρχει ένα πλαίσιο, υπάρχουν κανόνες, υπάρχει συνέπεια. Ενδεχομένως ακούγονται λόγια του αέρα, αλλά ειλικρινά νιώθω ότι κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και ξεχωριστή και σε κάθε περίπτωση ενδεχομένως να είναι και άλλος ο τρόπος αντιμετώπισης ο οποίος ενδείκνυται. Γι' αυτό και, όπως είπα στην αρχή της απάντησής μου, δεν βλέπω ότι υπάρχει κάποια συγκεκριμένη συνταγή της επιτυχίας εδώ. Κάθε παιδί έρχεται με διαφορετικές, αν θέλεις, για να μην χρησιμοποιήσω πάλι τη λέξη προβληματικές, με διαφορετικές δυσκολίες διαχείρισης του χαρακτήρα του και της συμπεριφοράς του. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ελαστικοί και να έχουμε τη δυνατότητα να εξελισσόμαστε από κατάσταση σε κατάσταση, να ελισσόμαστε μάλλον, αλλά ταυτόχρονα επιβάλλεται η συμπεριφορά μας να έχει επαγγελματισμό και υπομονή. Τη φετινή χρονιά διδάσκει σε μαθητές μικρής ηλικίας σε ένα αστικό σχολείο, μέσα στο Τσιμέντο. Πόσο πιστεύεις ότι η έλλειψη επαφής των παιδιών με τη φύση και το χώμα επιδρά στη συμπεριφορά τους? Ναι, η αλήθεια είναι ότι και φέτος διδάσκω σε ένα σχολείο το οποίο είναι μέσα στον αστικό ιστό και κατ' επέκταση μέσα στο Τσιμέντο. Με προβλημάτισε η ερώτησή σου, γιατί σκέφτομαι ότι πάνω από τα μισά σχολεία της χώρας έχουν το ίδιο πρόβλημα. Δεν ξέρω πώς μπορεί να ήταν η συμπεριφορά των παιδιών αν είχαν συστηματική επαφή με τη φύση. Εικάζω ότι σίγουρα θα ήταν πολύ καλύτερη στο κομμάτι της εξοικείωσης και της επαφής με το φυσικό περιβάλλον. Θέλω να πω ότι ακόμα και ένα σχολείο στο οποίο υπάρχουν ίσως περισσότερα δέντρα ή κάποιο παρτέρι, δεν πάβει να είναι ένα σχολείο το οποίο είναι μέσα στο τσιμέντο. Εδώ χρειάζεται μια πολύ μεθοδική και συστηματική προσέγγιση του ζητήματος και δεν ξέρω αν και κατά πόσο είναι εφικτό τα σχολεία που έχουμε, στις πόλεις που έχουμε, και μιλάω κυρίως για Αθήνα και Θεσσαλονίκη, να αποκτήσουν περισσότερο πράσινο, το οποίο μάλιστα θα κάνει τα παιδιά να αντιληφθούν την ουσία της επαφής με τη φύση. Για μένα θα είχε μεγαλύτερη ουσία και θα έλυνε ένα από τα κέρια προβλήματα αυτών των εξορμήσεων, να υπήρχε μία οργανωμένη εξόρμηση αναδιαστήματα για όλες τις τάξεις και για όλες τις σχολικές βαθμίδες στη φύση. Είτε αυτό, για παράδειγμα, αν μιλάμε για την Αθήνα, αφορά μια πεζοπορία στον Ημιτό ή στην Πάρνηθα, αλλά με πολύ συγκεκριμένο στόχο, ο οποίος από ηλικία σε ηλικία διαφέρει και ποικίλει προφανώς. Γιατί όντως ζούμε σε μια χώρα που διαθέτει υπέροχα τοπία, τα οποία τελικά μένουν ανεξερεύνητα και μόνο εφόσον υπάρχει για κάποιες οικογένειες η οικονομική δυνατότητα, φυσικά και ο χρόνος, η διάθεση, έτσι, μπορούν τα παιδιά να έρθουν σε επαφή με βουνά, που είναι καταπληκτικά τα βουνά μας, αλλά και γενικότερα να αποκτήσουν μια επαφή με το κομμάτι της φύσης και των ζωντανών οργανισμών τριγύρω μας. Καταλήγω στο ότι όπως είναι χτισμένες οι πόλεις μας, δεν βλέπω φως άμεσα σε αυτή την υπόθεση.
Μακάρι με κάποιο τρόπο να μπορέσουμε στα επόμενα χρόνια να μοιραστούμε καλύτερα στη χώρα, να μην συνεχίσει άλλο αυτή η πολύ άσχημη εικόνα της ερήμωσης της επαρχίας, γιατί δεν βλέπω άλλο τρόπο για να έρθουν τα παιδιά με ουσιαστικό τρόπο σε επαφή με τη Δύση. Στο σχολείο μας ξάφνιασες όλους ευχάριστα με τη σειρά podcast που φτιάχνεις με τους μαθητές σου με τίτλο «Η Δευτέρα στον αέρα». Ποιος ο παιδαγωγικός σκοπός μιας τέτοιας τολμηρής πρωτοβουλίας? Ποια τα ωφέλη για τους μαθητές? Μήπως αρχικά φοβήθηκες ότι μπορεί να αποτύχει ή σε ενδιέφερε εξ αρχής η διαδρομή και όχι το αποτέλεσμα? Τα podcast, λοιπόν. Ναι. Θα ξεκινήσω με μια ιστορία που έρχεται από τη Θεσσαλονίκη περίπου μια δεκαετία πίσω. Είχα παρακολουθήσει ένα πολύ ωραίο θεατροπαιδαγωγικό σεμινάριο σε ένα θεατρικό εργαστήρι στο Ντουέντε, όπου μου είχε τεθεί σαν ερώτηση αν πιστεύω ότι αυτό που θα διδάξω στα παιδιά πρέπει πρωτίστως να αρέσει σε μένα ή στα παιδιά. Χωρίς να το πολυσκεφτώ τότε, είχα απαντήσει στα παιδιά. Διαψεύστηκα επί τόπου, δηλαδή μου μεταφέρθηκε ότι αυτή είναι μια, εντάξει, αν όχι λανθασμένη προσέγγιση, ίσως αυτή είναι μια προσέγγιση η οποία μακροπρόθεσμα δεν θα σε οδηγήσει κάπου, γιατί πρέπει αυτό που διδάσκεις πρώτα και κύρια να αρέσει σε σένα. Άρα, για να έρθω στην ερώτησή σου, εμένα τα podcast μου αρέσουν πάρα πολύ. Δηλαδή, εδώ και μια εξαετία περίπου, μπορώ να σου πω δίχως υπερβολή ότι ίσως δεν έχει υπάρξει μέρα που δεν θα ακούσω podcast. Όχι, εντάξει, τώρα υπερέβαλα. Δεν έχει υπάρξει εβδομάδα όπου δεν θα ακούσω έστω 2 ή 3 podcast. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο τα παιδιά θα το βρουν μπροστά τους στο μέλλον. Υπάρχουν πολλοί λόγοι για τους οποίους αποφάσισα να το εντάξω. Καταρχάς, ήθελα να ξεφύγουμε λίγο από την εικόνα. Το podcast για μένα έχει την ίδια μαγεία που είχε το ραδιόφωνο όταν άκουσα για πρώτη φορά στις μεγάλες τάξεις του δημοτικού. Νιώθω ότι το να μπορείς και να φτιάχνεις με τη φαντασία σου εικόνες, ακούγοντας έναν άνθρωπο από την άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής, γιατί ξεκίνησα έτσι να κάνω podcast στο σχολείο που ήμουνα, στο Γέρακα, το σχολικό έτος 24-25. Είχε λοιπόν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να βλέπεις τα παιδιά να ενθουσιάζονται στο άκουσμα μιας φωνής του παππού μιας μαθήτριας, ενός θείου μου ο οποίος μας μίλησε για τις γεωργικές εργασίες, ενός 90χρονου μαραθωνοδρόμου του κυρίου Πουρλιάκα, ο οποίος ενθουσιασμένος μας περιέγραφε το πώς τρέχει μαραθώνιο, φοβερή ιστορία. Οπότε εξ αρχής είχα μεγάλη εμπιστοσύνη και μεγάλη πίστη σε αυτό το project. Δεν σκέφτηκα ποτέ ότι ίσως δεν θα το αγκαλιάσουν τα παιδιά και πρέπει να σου πω ότι χάρηκα πολύ βλέποντας ότι καθώς ο χρόνος πέρναγε, γιατί μιλάμε για παιδιά Δευτέρας Δημοτικού, τόσο κατά την τρέχουσα σχολική χρονιά στην Νέα Ιωνία όσο και πέρσι, έβλεπα την εξέλιξη μέσα από τα ίδια τα παιδιά. Έβλεπα μεγαλύτερη ευχέρεια στην ανάγνωση. Έβλεπα βελτίωση στην εφράδια λόγου. Έβλεπα τα παιδιά να διαμορφώνουν τα ίδια το σενάριο των podcast. Αυτό ήταν κάτι που με χαροποίησε πολύ και όσο για το όφελος και την αξιοποίηση των podcast στην παιδαγωγική διαδικασία, πιστεύω πολύ στο ψηφιακό αποτύπωμα. Δηλαδή, όπως εμείς ανοίγουμε ντουλάπια και ψάχνουμε για παλιές εκθέσεις ή παλιά τετράδια, θεωρώ ότι σε 15-20 χρόνια τα παιδιά θα σκαλίζουν το ίντερνετ για να βρουν εκεί τα ψηφιακά αποτυπώματα που άφησαν πριν από αρκετά χρόνια. Άρα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεύτερον, είναι η εξοικείωση με ένα μέσο το οποίο είναι πάρα πολύ δημοφιλές. Και αυτή η εξοικείωση έρχεται με έναν τρόπο ο οποίος έχει και άμεσα διδακτικά αποτελέσματα. Βλέπεις τα παιδιά να μαθαίνουν πώς να μιλάνε, πώς να χρωματίζουν τη φωνή τους, που είναι πολύ, πολύ σημαντικό. Και τέλος, προσπαθώ σε κάθε περίπτωση τα θέματα με τα οποία καταπιανόμαστε να έχουν να κάνουν και να έχουν να πούν κάτι σε αυτές τις ηλικίες των παιδιών. Μιλάμε για παιδιά Δευτέρας Δημοτικού, δεν θα μπορούσαν εύκολα να ανοίξουν μια συζήτηση για τη γεωγραφία. Μπορούν όμως πολύ εύκολα να αναρωτηθούν
τι υπάρχει τριγύρω μας στον πλανήτη, στο σύμπαν, συγγνώμη. Είμαστε μόνοι μας, πώς δημιουργήθηκαν όλα αυτά. Πάνω σε τέτοιες απορίες, μ' αρέσει πολύ να δίνω μέσω των podcast στα παιδιά ουσιαστικές απαντήσεις. Και φυσικά ανθρώπους πρότυπα, δηλαδή θα ξαναμιλήσω για τον κύριο Πουρλιάκα. Το να συνομιλείς με έναν άνθρωπο 90 ετών, ο οποίος εδώ και 12 συναπτά έτη τερματίζει τον κλασικό μαραθώνιο της Αθήνας και μετά από λίγο καιρό να βλέπεις γονείς και μαθητές και μαθήτριες δειλά-δειλά να καταπιάνονται με τις μεγάλες αποστάσεις. Εντάξει, νομίζω ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευτυχία και επιτυχία από αυτό. Θα σου ζητήσω κάτι δύσκολο, θα ήθελα να δώσεις μια συμβουλή από την εμπειρία σου στους συναδέλφους. Εγώ θα τους έλεγα τολμήστε. Εσύ? Δυσκολεύομαι λίγο να δίνω συμβουλές, αλλά πιστεύω ότι αν θα έλεγα κάτι, θα ήταν ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι κάνουμε ένα επάγγελμα το οποίο στο τέλος της χρονιάς μπορεί να μας γεμίσει με απερίγραπτα συναισθήματα. Και τελικά τα συναισθήματα είναι αυτά τα οποία μας κρατάνε, πιστεύω, και έχουμε πάντα την ενέργεια, τη διάθεση και την όρεξη να δώσουμε τόσα πολλά στα παιδιά μας. Εγώ προσωπικά, αν κάνω μια αναδρομή σε αυτά τα λίγα χρόνια που διδάσκω, όλη η κούραση και πολλές φορές η πίεση, οι δυσκολίες μιας διδακτικής χρονιάς που εξελίσσεται, δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που εισπράττουμε στο τέλος. Άρα νομίζω ότι στο επάγγελμά μας είναι πολύ σημαντικό να ψάχνουμε τον τρόπο, πρώτα απ' όλα μέσα από αυτά που κάνουμε, να γεμίζουμε εμείς με ικανοποίηση. Από τα πιο απλά, τα καθημερινά, μέχρι σχολικές γιορτές και οτιδήποτε άλλο. Γιατί αυτή η ικανοποίηση είναι που μετά θα περάσει και στα παιδιά και θα την εισπράξουμε στο τέλος διπλά και τριπλά και με πολύ όμορφο τρόπο. Γρηγόρη, σε ευχαριστώ πραγματικά για αυτό το μοίρασμα. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να ακούγονται όλες οι φωνές των εκπαιδευτικών, είτε ανθρώπων οι οποίοι έχουν μια μακρά πορεία στην εκπαίδευση, είτε ανθρώπων όπως εσύ που είναι νεότεροι και ουσιαστικά έχουν μια μικρότερη εμπειρία τάξης. Πιστεύω επίσης ότι η ματιά που μοιράστηκες μαζί μας είχε και βάθος και ουσία και ότι άνθρωποι σαν και εσένα, εκπαιδευτικοί σαν και εσένα, πραγματικοί παιδαγωγοί, έχουν να δώσουν πολλά στα παιδιά σε μια εποχή όπου αξίες κλονίζονται και αρχές και το μαζί λείπουν από πολλά σπίτια. Σε ευχαριστώ πραγματικά.